γνωστό, της αυγής στο ουράνιο γέλιο. Ο θεός του ήλιου, ο Απόλλωνας, θα ρεις πως κάθε πρωινό βγαίνει με τάρμα του πίσω από τον ημιτό για να κάνει σεριάνι στον Αττικό ουρανό. Η ώρα της Ανατολής στην Αθήνα είναι η ώρα των θεών και των μουσών, που οι μυστικές φωνές τους μέσα από τα βάθη της Ακρόπολης είναι ο ύμνος στη φύση και στη ζωή, στην ελευθερία και στη δόξα, στη σοφία και στην τέχνη, στη θρησκεία και στο Θεό. Εδώ γεννήθηκε η ανθρώπινη ιστορία. Στα χώματα τούτης της πόλης περπάτησαν ο Σωκράτης, ο Πλάτωνας, ο Αριστοτέλης και όλοι οι γίγαντες της φιλοσοφίας. Αυγή της νέας χιλιετίας. Καλημέρα Αθήνα, πολιτιστική πρωτεύουσα του κόσμου.